Πότε έγινε αυτό? Τώρα δεν ξέρω. Χαρτόνι. Κόκκινο καρδόνι. Κόκκινο κορδόνι. Μαντίλι. Σκηνή. Εγώ παιδιά η απορία μου είναι το τι είναι αυτό το πράγμα. Χωνάκι. Φωνάκι, παγωτό. Πού το ξέρεις? Λοιπόν, βάζουμε στο χαρταετό μας 1, 2, μην κάνεις παρεμβολές, 3, 4, ψηλάκια πολύχρωμα, 4 δεν είναι? Έχει κανείς αμφιβολία? 1, 2, 3, 4. Θέλω τώρα σου πες στο νερό. Μη μου τρώνεις. Χτύπα εδώ πέρα και θα σου πιάσω το νερό. Εντάξει. Σπίρτο. Του θείου σου ανοιξιά είσαι. Για να δούμε. Εγώ έχω αμφιβολία ότι δεν είναι 4. Δεν είναι 4. Πόσα είναι? Δεν ξέρω. Εγώ βλέπω εδώ πέρα πολύ υλικό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 είναι. Έλα εδώ, τι συμβαίνετε, είσαστε σοβαρός? Έλα εδώ κοπέλα μου, με τα ωραία τα μάτια, έλα εδώ. Τι με θέλει? Εγώ είμαι! Όποιος δεν μιλάει θα έρθει. Έφυγες. Καλά είναι δυνατόν να τους ανεβάσω όλους. Λοιπόν, εσύ θες? Να ανεβάσει την κοιτάξου στο δώρο. Να ανεβάσει την Εσύ? Εγώ! Κι εγώ! Εσύ θέλεις? Όχι! Εγώ Εσύ θέλω! θέλεις? Θέλεις φίλε, εσύ αν έφυγες δεν θα ανεβάζουν σε έκαξη. Τι να μου έχετε ανεβάσει! Ούτε δεν ανέβηκα, δεν ανέβηκα. Ούτε εγώ! Εσύ κοπάνα για πριν μισή ώρα μου. Δεν πειράζει, έλα εσύ. Για να μην έχεις παράπονο, έλα κι εσύ. Δεν πετάμε έτσι τα νέα σου. Οικολογία. Πιάσου εσύ αυτό εδώ πέρα. Όπα, πιο πίσω να μας βλέπει ο κόσμος. Εδώ πέρα, αριστερά μου θα έρθεις. Και εσύ δεξιά μου θα έρθεις. Και εσύ θα πιάσεις αυτό. Θα πιάσεις εσύ αυτό. Κάτω εδώ, από εδώ, από την άκρη. Και σιγά σιγά τραβάμε. Πάλι κόμπος έγιναν. Με δουλεύεις τώρα. Τι είναι αυτά? Μαζικά κάθεσαι και κάνεις τα παιδιά. Δεν τα όφτα. Κάνεις βουντού. Πώς σε λένε? Μαρία και εσένα? Ένα χειροκρότημα για τη Μαρία και τη Νίκη. Σας θαύμασε το κοινό σας, μπορείτε να επιστρέψετε.